Γεια σας παιδιά, Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. αλλά πολύ ξεχωριστό. Όντως, Θα μιλήσουμε γιατί έχει πέσει στο Roblox τελευταία και παίζουμε σχεδόν όλοι Free Fire, Brawl Stars, PUBG. Όσοι παίζετε PUBG και αυτά. Λοιπόν, θα μιλήσουμε γιατί έχει πέσει το Roblox. Το Roblox καταρχήν έχει πέσει. Πρώτο γιατί έχει βγει το chat. και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή εδώ βλέπετε λέει global. Αυτό είναι το μόνο καλό στο Roblox. Το global σημαίνει αν θες να μιλάς σε όλους, το hears σε μάλλον συγκεκριμένο κάτι τέτοιο. Λοιπόν, και έχει βάλει και τα Roblox Select, τα Roblox Kids και το κανονικό. Δηλαδή, Αυτό είναι που χάλασε πιο πολύ, το Roblox Kids και Roblox. Και παιδιά, να μου πείτε ένα λόγο να το κάνουν. Γράψτε στα σχόλια. όντως, πείτε ένα δηλαδή, λόγο. πέρσι εγώ έχει πέσει επειδή έχει βγει το Roblox Kids, το Roblox Select και το κανονικό. Ας πούμε, αν κάποιος φίλος του που θέλει κάποιος να μιλήσει σε έναν που έχει το Roblox Select και ο άλλος του φίλους του έχει το Roblox Kids, δεν μπορεί να του μιλήσει. Ακόμα και αν έχει voice chat, ok, μόνο αυτό υπάρχει λύση. Αλλά αν έχεις το Roblox Kids, όχι απλά δεν μπορείς να έχεις το chat, θα το έχεις, αλλά μόνο, θα μπορείς να γράφεις μόνο σε αυτούς που έχουν και αυτοί το Roblox Kids. Όποιος όμως θέλει να μιλήσει σε κάποιον που έχει το Roblox Select, ας πούμε, και άλλος έχει το Roblox κανονικό ή το Roblox Kids, δεν μπορεί, γιατί πρέπει να είναι στην ίδια ηλικία. Και ξέρουμε ότι όλοι για να πούμε Roblox, μερικοί βάζουμε ψεύτικες ηλικίες. Όντως, όπως εγώ. Γι' αυτό έχω chat και voice. Ναι. Γι' αυτό τώρα όμως το άλλο πράγμα. Είναι και το Rivals που παιδιά, αυτό λίγο το σώζει επειδή έκανε το καλοκαιρινό update, ωραία. Μπήκαμε να παίξουμε Rivals και τι είδαμε. Τι είδαμε ρε. Πήγαμε να παίξουμε Rivals και τέλος πάντων όταν πήγαμε να παίξουμε Rivals έδινε δωρεάν το... Όχι τώρα, φίλε. Και παιδιά, να ξέρετε, έδινε δωρεάν. Και τέλος πάντων, έχει πέσει, δηλαδή μπήκα μετά από ένα μήνα και μου έδινε το sniper free. Μπήκαμε να δοκιμάσουμε λίγο, είχε το sniper ο Βαλάντης. όντως, εγώ το έχω αγοράσει γιατί είμαι 196 level. Και του Βαλάντη, του πυροβόλαγε μετά από 5 δεύτερα. Εμένα απευθεία 500 Robux. Αυτό ισχύει. Αυτό πρέπει να πάρεις. Δηλαδή το απλό sniper πρέπει να είσαι full καλός. Γιατί λέμε ρίχνει στα 5 δεύτερα το sniper. Εγώ είμαι καλός παιδιά, πολύ καλός με τον αδερφό μου. Και τι άλλο. Αλλά τώρα δεν έχουμε να πούμε γι' αυτό. Το σώζει το Stile Brainot. Όντως. Στα admin abuse, γιατί όταν δεν έχει αυτά τα παιχνίδια, παιδιά, το Roblox ήταν με το Νούμερο 1. Με το ζόρι 5 μύρια άτομα θα έπαιζαν αυτό το παιχνίδι. Όντως. Παλιά, όποιον ρώταγες, έπαιζε Roblox. Όντως. Μέχρι και η μαμά σου να πούμε δηλαδή. Όντως. Ναι, η μαμά μου παλιά έπαιζε Roblox, παράδοση, είναι τρομακτικό παιχνίδι, παιδιά. Και τώρα, Δεν είναι Τώρα ό,τι δεν να είναι. παίζει κανείς. Όντως. Άντε το πολύ να παίξουμε εμείς για να παίξουμε καλά admin abuse. Δηλαδή εγώ χθες Όντως. μπήκα admin abuse και βγήκα στη μέση. Και στα admin abuse, παιδιά, δεν μπορούμε να κάνουμε και πολύ βίντεο γιατί κολλάνε τα κινητά Ναι. μας. Τι άλλο. Πες ότι παίρνεις ένα νέο κινητό και παίρνεις Snapchat ή iPhone ή κάτι τέτοιο. Θα κατεβάσεις ρεμπρό Roblox. Όντως. Το Roblox, παιδιά, έχει κυριολεκτικά καταστραφεί. Δεν βάζουν Κυριολεκτικά. ένα άλλο update. Η εικόνα του που είπαν ότι θα την κάνουν ροζ, τίποτα δεν την Όντως. κάνουνε. Για να μην φάει μπαν το Roblox. Ή του 2027 λένε θα το κάνουμε. Για να δούμε παιδιά. Και λένε το 2027 κάνουμε. θα το κάνουν μπαν. Γιατί αυτός ο κολοπρωθυπουργός απαγόρευσε το chat, το είπε στο Roblox, κάτι τέτοιο έγινε. Ας πούμε παιδιά για τους μεγάλους καλά έκανε για τους γονείς. Επειδή βρίζουμε και όλα αυτά. Τι σημασία έχει και φταίνε και οι άλλοι. Οι γονείς φταίνε που μας αφήνουνε, όχι εμείς. Μπήκαμε Roblox τις προάλλες που ήμουν με μια φίλη μου που μου το είπε. Πριν πάμε στο 2026, ήταν 2025, πριν ένα χρόνο. Τέλος πάντων μου είχε πει ότι βρίζανε ένα κορίτσι
μια φίλη της. Περνάει ένας χρόνος μετά, ξαναγίνεται το ίδιο το 2026, αυτό μου λέει. Βρίζανε μια φίλη μου. Ωραία. Και λέω πω ρε μπρο. Και περνάνε κάτι μήνες και ακούω τον πρωθυπουργό και ένα παιδάκι να σκοτώνεται επειδή λέει ο πρωθυπουργός ότι το Roblox πάει. Θα πετάξει, θα σκοτωθεί, πάει. Και ο μπρο αντί να το πει μια χαρά, μου έρχεται για τα views και μου κάνει 6-7. Όντως, Race. πάει στο TikTok που έχει, κάποια νέα AI, αλλά όντως το έκανε, πάει στο TikTok, πατάει αυτό το κόκκινο για να τραβήξει και κάνει 6-7. Και μετά από κάτι ώρες λέει παιδιά, το Roblox το φάει ban το 2026. Πάνε κάποια παιδιά που το ακούν αυτό, είδαν όλες τις διαφημίσεις και έναν άνθρωπο που το έλεγε και παίρνουν κάποια παιδιά το μαχαίρι και πάμε στην καρδιά. Και παιδιά τι φταίει? Και παιδιά Η νόμιζαν... ίδια η Ελλάδα. Όντως. Και παιδιά επειδή νόμιζαν ότι το παιδί, επειδή το άκουσε αυτό πέθανε, ναι, γι' αυτό έγινε. Επειδή το άκουσε το παιδί και έγινε. Και λέει, γι' αυτό έγινε, το άκουσε το παιδί αυτό από τον πρωθυπουργό και πέθανε. Τότε που το κατάλαβαν, γιατί το άκουσα από τον πρωθυπουργό το παιδί, και λέει πω, και είδε και μερικά βίντεο. Και παιδιά, Είδε μερικά βίντεο. για να δούμε τώρα, το καλοκαίρι είπε ότι θα τα καταργήσει όλα. Όχι, Πότε? κάτσε. Τέλος πάντων, ακούει και το άλλο, το τελευταίο παιδί που το ξέρουμε το όνομά του, αλλά δεν το θυμόμαστε. Ένα παιδί, ακούει το τελευταίο, κάποια παιδιά πέθανε με το που το άκουσαν αυτό. Είδαν και έναν άνθρωπο που το έλεγε που και καλά το έδειξε στην τηλεόραση. Παίρνει το μαχαίρι, μαχαιρώνει. Ακούει. Και αρχίζει και γίνεται και ο Μητσοτάκης διάσημος. Ναι, τέλος πάντων γίνεται ο Μητσοτάκης μεταδιάσημος, γιατί το τελευταίο παιδί ακούει που του άρεσε πολύ το Roblox, είχε πεθάνει. Αιμονή δηλαδή. Αιμονή. Το ακούει το τελευταίο παιδί αυτό, ακούει, και τέλος πάντων με το που το άκουσε, παίρνει το μαχαίρι, χωρίς να δει άλλη διαφήμιση αν ισχύει. Παίρνει το μαχαίρι και ντέτ στην καρδιά. Μπαμ. Και παίρνει και ο πρωθυπουργός Ότι φέτος το καλοκαίρι θα διαγράψει το Roblox. και δεν είναι μόνο αυτό. Και θα διαγράψει και τα social media. Και είπε εξαιτίας του Roblox, ενώ όχι εξαιτίας αυτού. Εξαιτίας του Roblox που πέθαναν τα παιδιά. Ναι. Επειδή πέθαναν τα παιδιά, ο Μητσοτάκης λέει από το Roblox θα πέθαναν. Ναι, όντως. Επειδή από το Roblox πέθαναν. Τέλος πάντων, Αυτό σου έκανε, οπότε. ναι, τέλος πάντων, πάνε μετά οι γονείς που τους φωνάζει ο Πρωθυπουργός, όλους τους γονείς της Ελλάδος, όχι κι όλους, εντάξει, μερικούς, να βάλουν υποψηφιότητα, το έμαθα από ένα φίλο μου που πήγαν οι γονείς του, για Roblox να μείνει ή να μην μείνει. Και μου το είπε ο φίλος μου και αυτοί οι γονείς του είπαν να μην μείνει το Roblox. Και το Roblox θα διαγραφτεί επίσημα το 2027 το καλοκαίρι. Όλο και το TikTok και το Snapchat και το Instagram. Και το Instagram και το Messenger, το Facebook. Πάνω. Γιατί είπε ότι θα διαγραφτεί το Facebook. Και το Facebook δεν μπορεί. Ή παιδιά, μπορεί να γίνει και κάτι άλλο από ό,τι έχουμε ακούσει. Τα Ναι. παιδιά να έχουν Roblox Kid απλά. Όντως. Και πέρσι απλά θα διαγραφτεί απλά το Snapchat, το TikTok, Ναι, επειδή μιλάμε πολλά άτομα στο ναι, WhatsApp. το Instagram και το Facebook. Και βεβαίως θα διαγραφτεί και το Messenger επειδή το Facebook δεν μπορεί χωρίς το Messenger. Αλλά δεν θα διαγραφτούν ακριβώς όλες αυτές τις εφαρμογές. Θα πάνε 18 και άνω. Το TikTok θα πάει 15 ή 16 και άνω. Ή δηλαδή μπορεί να κάνουν αυτό, ακούστε. Να βάλουν για τα παιδιά παιδικά πράγματα να δείχνει. Το TikTok. Ναι, δηλαδή 7 και 8 για κάτι βλακίες Ναι, και την ή άλλη. το TikTok όλα να πάει 15 και 16 πάνω. Πρέπει Ναι. να πας τα 16 ή τα 15 για να βλέπεις. Και μέσα και Facebook μάλλον 17, 16 και πάνω, εκεί. Και Messenger το ίδιο, 16 και πάνω, επειδή είναι και το Facebook 16 και πάνω. Και αυτές οι δύο εφαρμογές είναι collab, δηλαδή μαζί.
Και το Snapchat θα είναι μάλλον 10 κι άνω. Όντως, και το Viber, γιατί έχει και τον Και το αριθμό σου. Viber. Ναι, 10 κι άνω. Οπότε με το Οπότε- ζόρι μπορεί να αφήσουν Viber, ας πούμε, Όντως. για μαθήματα κυρίως. Αυτό. Ναι, αυτό. Και αυτά είχαμε να σας πούμε. Παιδιά, να πω και κάτι άλλο. Όχι. Και δεν παιδιά, το πεις. έχουμε Δεν να λέω πούμε, αυτό που είπα να το... έχουμε να πούμε, Αυτό που είναι, βρίζουμε εμείς από τους μεγάλους που παίζουν Roblox και τους ακούμε που έχουμε μικρόφωνο, Ναι, που όντως. μιλάνε άσχημα. Και εμείς παιδιά. ακούμε και λέμε, κάτσε να βρεις. θέλω στο chat μου, θέλω στο chat μου ένα L στο Μητσοτάκι και στο Roblox ένα L, γιατί αυτό πρέπει να φτιαχτεί Όντως. άμεσα. Άμεσα. Αλλιώς το Roblox το βλέπω να το παίζουν 0 άτομα και να τρώει μπαν. Όντως, δηλαδή από 1 δισεκατομμύρια άτομα και πάνω από το Brawl Stars άρχισε να πέφτει full μόνο στα admin views και το Και Rivals. το Brawl δεν το καταλαβαίνει ότι το παίζουν 500 κάπα. Περισσότερα άτομα Roblox. από το Roblox και παλιά το Brawl Stars με το ζόρι το παίζαν 100 κάπα, ας πούμε, Όντως, και λιγότερα με το το ζόρι. παίζανε. Παιδιά, το Roblox μπορεί να αντιγράψει, να ξέρετε, μάλλον ή το Brawl Stars, επειδή παίρνει πολλά άτομα, ή το Free Fire. Το Free Fire νομίζω θα μπορεί να αντιγράψει. Ή Δηλαδή δεν θα το- να βάλει και άλλα παιχνίδια με όπλα. Ή δεν θα το κάνει καθόλου. Όντως και θα φάει μπαν το 2027. Και δεν είναι μόνο αυτό. Και παιδιά, να πούμε και ένα γεια σε εσάς, ένα like και subscribe για την ιστορία που σας είπαμε, Ναι. που ισχύει. Και Και ένα ξαναλέω ένα L στο L Μητσοτάκι Μητσοτάκι. και στο Roblox, γιατί πρέπει να φτιαχτεί. Έτσι φταίει το ίδιο το Roblox, αυτό το χαλάει. Όντως. Αυτό έχουμε να πούμε, ότι έχει βάλει Roblox Select και όλα αυτά και το κρατάει τα admin views, το βλέπει και δεν το φτιάχνει. Νομίζω ότι θα ανεβεί τώρα, νομίζει μόνο ότι θα ανεβεί. Όντως ρε, άντε πάει ρε. Γεια σας! Κολομητσοτάκι.